Και αν δεν έχετε και αυτή την κάρτα, είστε πάλι άκυροι. 2 κάρτες. Παρακαλώ. Θα σας πω κύριε, εσείς καθίστε πίσω, μην έχετε προβλήματα. Παρακάτω. Εδώ μπροστά στον αριθμό σας από κάτω έχει ένα χαρτί που γράφει την κατηγορία σας και το όνομά σας. Προφανώς αυτό το χαρτί να μην σας κοπεί στον δρόμο. Αν το δείτε ότι κόβετε, κρατήστε το χέρι, να το δώσετε στο τερματισμό. Και αυτά θα είναι η απόδειξη ότι τερματίσατε. Δυστυχώς κόβονται. Ήτανε κάποιο, δεν είναι σωστά φτιαγμένο και κόβεται. Από 1200 μέτρα υπάρχει νερό. Μετά από 3 χιλιόμετρα υπάρχει νερό. Μετά από 4 υπάρχει νερό. Μετά από 1600 υπάρχει νερό. Μετά από 1500 υπάρχει νερό. Και στα 1200 υπάρχει νερό προς το τερματισμό. Μόνο εδώ έχουμε μεγάλη διαφορά γιατί η κατηφόρα και ακόμη δεν χρειαζόμαστε. Να παίρνετε νερό. Να παίρνετε νερό. Και τα μικρά παιδιά να παίρνουν πάθουν εφηδάτωση. Όπου έχει τα μπουκαλάκια σας παρακαλώ πολύ να μην τα πετάτε μέσα στα περιβόλια, αλλά αριστερά που θα περάσει ο Δήμος να τα μαζέψει, να μην κάνουμε εκεί μεγάλη ακαταστασία. Σε 7 λεπτά θα δοθεί η κίνηση. Εάν έχετε κάποια απορία να με ρωτήσετε. Εμείς θα βγούμε πρώτοι. Σίγουρα. Αντώνη, να σε πάρω! Όχι λέει. Εγώ θα σας πάρω. Εγώ δεν θα σας πάρω. Μικρή αναγκαστικά πάτε μπροστά, έστω κι ας είναι κανένα αυτό. Λέξε, γύρνα αριστερά κατά. Ενίσχυρος πρώτη. Καλώς άκους πρώτος. Σε φυγέτε. Κάνε zoom, κατάλαβες? Κάνω. Έχει ακόμα. Πάμε κόντρα. Μην αφήσεις να περνάνε από εδώ. Ο Μάζεφας δίνεται. Θέλετε. Όχι, όχι, κλάμα. Τράβα το, τράβα, τώρα τράβα. Μπράβο. Πέρα, Δεν δώσουνε κάρτα, θα γράψουν το νούμερο σας πάνω.
μόνο το νούμερο γράφουνε. Σκυλί, μπράβο του, μπράβο. Αν δεν το φάνει η άλλη. Όχι, μπράβο το παλικάρι, αξίζει. Κάνει και μετά φωτογραφίες. Μπράβο γιατί πολλές εκεί, να το έχεις. Έλα, και μία πάνω έρχονται τώρα. Τα άλλα πάνω έρχονται. Έλληνες αυτοί. Δεν θα σας δώσουνε κάρτα, θα σας γράψουν τα νούμερα πάνω. Τα νούμερα γράφουν μόνο. Κάρτα δεν σου δίνουνε. Το νούμερο. Το νούμερο. Δώσε μεγάλε Θοδωρή, δώσε! Δίνουνε, το νούμερο γράφουνε. Δώσε! Μπράβο! Εδώ, δώσε μεγάλε! Άντε Σταύρο! Δεν έφαγες γάμο του. Όλοι βγήκανε τα ουίσκια πάνω. Αφού είσαι μαλάκας, πες το βραδέπινες. Πες το βραδέπινες μαλάκα. Νούμερο γράφουνε. Δεν σας δίνουν κάρτα. Τρεις φορές την εβδομάδα από την αστυνομικό υπηρεσία. Από τα γεια και τα και τα κοιτάζει τον νερό. Κάρτα Ναι, από εκεί, από εκεί. θα σας γράψουν το νούμερο. Πάνω, προχώρα. Κάρτα δεν σας δίνουνε, γράφουνε το νούμερο μόνο. Ολέ! Πάνω, πάνε μποριό.